Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε κρυφτό στο Brookhaven. Πάμε να ξεκινήσουμε. Παιδιά, άμα θέλετε και άλλα τέτοια βίντεο να υπενθυμίσω να κάνετε like, εγγραφή, ώστε να μπορώ να βγάζω και εγώ άλλα τέτοια βίντεο γιατί με βοηθάει αρκετά. Είμαι ένας νέος YouTuber, πάμε να αναπτύξουμε αυτό το κανάλι. Στο TikTok θα το βάλω στην περιγραφή αν το θυμηθώ. Έχω εκεί πέρα 800 ακόλουθους και πάμε να το φτάσουμε τόσους subscribers και 500, δεν έχω θέμα. Όσους μπορέσουμε, οκ. Παιδιά, επειδή να σας πω, είναι ο φίλος μου ο Γιώργος, ο φίλος μου ο Βασίλης. Ο Γιώργος έχει κανάλι στο YouTube, θα σας το βάλω στην περιγραφή και αυτό άμα το θυμηθώ. Τραβάει και αυτός βίντεο, πιστεύω. Αυτά. Θα ξαναμιλήσω μόλις κρυφθούν τα παιδιά. Πάμε παιδιά, ξεκινάμε. Ωραία, να κλειδώσω μία το σπίτι να μην μπει κανένας. Ωραία. Άνοιξα, δεν άνοιξα. Άρα πάμε. Ωραία παιδιά, συνεχίζουμε. Ψάχνουμε. Ωραία, πάμε. Παιδιά, κάντε subscribe, like, θα γίνω κουραστικός με αυτό το πράγμα, αλλά θέλω να πάει καλά αυτό το βίντεο. Και το βίντεο και το κανάλι. Συνεχίζουμε εδώ, ψάχνουμε. Συνεχίζουμε. Μέχρι ώρας παιδιά δεν έχω βρει κάποιον. Όλα. Και να υπενθυμίσω κανόνες ότι άμα είναι να πιάσω κάποιον του στέλνω κάρι, οκ, του στέλνω κάρι. Να το πιάσω, αγκαλιά. Βρήκαμε τον έναν. Ωραία, τον έπιασα, ωραία. Πάμε να βρούμε τον άλλον. Ωραία, ήρθε η ώρα για βοήθεια. Είσαι μέσα ή έξω από το σπίτι? Άμα... Μπορεί να προδώσει, αλλά δεν θα είναι ωραίο μετά το βίντεο.
Συνεχίζουμε. Μπορεί να προδώσει και μετά μπορεί να κρυφτεί. Αλλά μπορεί να προδώσει και μετά ο Γιώργος. Οκ. Έχεις μόνο μία προσπάθεια. Άμα τη χάσει. Έχεις δύο προσπάθειες. Άμα τις χάσεις, μετά δεν μπορείς να προδώσεις ξανά. Όχι, δεν μου έχει πει ακόμα, δεν έχει κλειδώσει ακόμα. Για κλειδώνεις, εδώ πέρα έχει τα μυστικά. Απλά δεν μπορείς να ξαναμπείς μέσα στα παιδιά. Ναι, δεν είναι. Εντοπίσω, εκεί έξω. Πού, έλα να σου δείξω. Να κλειδώσεις. Κλειδώνεις ναι ή όχι? Εγώ πιστεύω ότι είναι στην πάνω από το σπίτι. Ωραία, πάμε να δούμε. Όχι. Εννοείς πού? Καλά. Εγώ τον είδα, είναι στο δωμάτιο, αλλά εντάξει. Το βρήκα. Έλα εδώ, σε πιάσα. Ωραία, παιδιά, το βίντεο τελείωσε, τους βρήκα. Τα ξαναλέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.